Την πολύ αγαπημένη μου, θα τη γνωρίζετε ενδεχομένως από την εκπομπή γενικότερα, η Ειρήνη Αθηνά Αβραμίδη, η οποία είναι ανεξάρτητη ΜΕΑ και έχουν και το Midwives. Πες μας τι είναι το Midwives, κατευθείαν σε πιάνω. Τι κάνεις? Από τα μούτρα. Καλημέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Τι είναι το Midwives? Είναι ένα μεευτικό κέντρο. Εκεί κάνουμε πάρα πολλές δραστηριότητες για μελλοντικούς γονείς. Είμαστε ΜΕΣ και αναλαμβάνουμε την προετοιμασία τους, να τους συνοδέψουμε στη γέννα τους, στον τοκετό τους και φυσικά μετά βοήθεια στο θυλασμό και στη φροντίδα. Παράλληλα κάνουμε διάφορα άλλα σεμινάρια όπως hypnobirthing, πρώτες βοήθειες. Κάνουν πολλά και ωραία πράγματα. Βρεφικό μασάζ. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, θέλω να μου πεις καταρχάς, γιατί μου λες τόσο καιρό ότι είσαι ανεξάρτητη ΜΕΑ και εγώ επειδή ούτε μαμά είμαι. Επίσης να πω ότι η Ειρήνη μου έμαθε να μην λέω μανούλα, γιατί εγώ πάντα, για καλό βέβαια, έλεγα μανούλα. Δηλαδή το σκεφτόμουν ότι ίσως ακούγεται κάπως υποτιμητικό και ρίχνει το ρόλο της μαμάς. Και μου λέει, μη λες μανούλα, δεν ακούγεται ωραίο, δεν μ' αρέσει να ακούω μανούλα. Δεν είναι ότι δεν ακούγεται ωραίο, αλλά πραγματικά ο ρόλος της μαμάς είναι κάτι πάρα πολύ ιερό και συχνά μπερδεύουμε τη λέξη μανούλα με όλο αυτό το, ξέρεις, από τις ομάδες, τα Viber, τα μηνύματα από εδώ και από εκεί. Είναι λίγο κάπως, τέλος πάντων. Αλλά όπως θες μπορείς να το λες, οκ. Όχι, συμφωνώ, μα μου το είπες και όντως από τότε δεν μ' αρέσει να το λέω, γιατί κάπως σαν να τη ρίχνω τη μαμά, να ρίχνω το ρόλο της. Ναι. Το θυμάσαι? Ναι, βέβαια. Για πες μου, τι είναι ανεξάρτητη ΜΕΑ, τι είσαι δηλαδή εσύ τώρα? Εγώ είμαι ΜΕΑ, έχω τελειώσει το Πανεπιστήμιο της Μεευτικής και ακολουθώ το επάγγελμα της ΜΕΑς, αλλά ανεξάρτητα δηλαδή, κάνω ελεύθερο επάγγελμα ΜΕΑς. Έχω μπλοκάκι αυτό το... Οι ΜΕΕΣ μπορούν να δουλεύουν σε διάφορες δομές υγείας, αλλά μπορούν να δουλεύουν και ανεξάρτητα. Έτσι λοιπόν μπορούμε να βρούμε μια ΜΕΑ που δουλεύει στο δημόσιο νοσοκομείο, σε κάποιο κέντρο υγείας ή και στον ιδιωτικό φορέα. Είμαστε πολύ λίγες οι ανεξάρτητες ΜΕΕΣ, η αλήθεια είναι, ανά την Ελλάδα. Συνήθως εργάζονται, ναι. Πρόσφατα, από το 2022, είμαστε πάρα πολύ περήφανες γιατί δημιουργήσαμε την ένωσή μας, την Ένωση Ανεξάρτητων ΜΕΟΝ Μεευτών Ελλάδας, την ΕΑΜΕ. Και μέσα από την ένωση αυτή ενώσαμε τις δυνάμεις μας και μπορούμε και διεκδικούμε περισσότερα για το επάγγελμά μας. Όπως για παράδειγμα τη συνταγογράφηση, το να μπορούμε δηλαδή εμείς ως ΜΕΕΣ, που είναι ένα αυτόνομο επάγγελμα, δηλαδή μπορεί να σταθεί από μόνο του, μπορούμε να παρακολουθήσουμε μια υγιή εγκυμοσύνη από την αρχή μέχρι το τέλος, να μπορούμε να γράψουμε εξετάσεις και κάποια φάρμακα, βιταμίνες στις εγγυούλες. Οπότε αυτό πηγαίνει πάρα πολύ καλά και όπως και πολλά άλλα, τέλος πάντων. Κάνουμε βήματα μπροστά. Κάνουμε βήματα μπροστά και βλέπουμε ότι και οι μητέρες έχουν και οι οικογένειες συνολικά ψάχνονται περισσότερο για τις επιλογές που έχουν αρχικά στη γέννα και μετά με το θυλασμό και τη γονεϊκότητα. Είμαστε πάντα δίπλα τους και αυτός είναι και ο σκοπός μας. Όλες οι ΜΕΕΣ, όπου και να δουλεύουν, με ενότητα, να είμαστε δίπλα στις οικογένειες με αγάπη, σεβασμό. Όπου μου έχουν γεννηθεί πάρα πολλά ερωτήματα, θα τα πάρουμε ένα-ένα. Καταρχάς, κατάλαβα καλά. Άρα είναι κάποιες ΜΕΕΣ οι οποίες δουλεύουν ανεξάρτητα όπως εσύ και μπορώ να σε πάρω, ας πούμε, εγώ τηλέφωνο αν είμαι έγκυος, λέμε τώρα. Για να σου πω, θέλω, ας πούμε, να είσαι η ΜΕΑ μου, κάπως έτσι. Ακριβώς. Λαϊκιστή. Και είναι άλλες που συνεργάζονται απλώς με τις κλινικές και θα πας και θα τη βρεις εκεί τη ΜΕΑ έτοιμη. Ναι, μπράβο. Όλα. Έτσι, το έχουμε. Εμείς ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι, συνήθως έρχονται οι γυναίκες από την αρχή της εγκυμοσύνης. Συζητάμε πάρα πολλά θέματα και ενημερώνουμε πάρα πολύ για όλη αυτή την περίοδο της εγκυμοσύνης, πώς μπορούν να τη βιώσουν πιο θετικά και πιο άνετα. Και φυσικά μιλάμε και για τη γέννα. Εκεί πέρα μπορεί μια μαμά να με καλέσει, να έρθω στο σπίτι της, να περάσουμε ένα κομμάτι της γέννας στο σπίτι αρχικά, να μην πάμε από την πρώτη στιγμή και από το πρώτο σύμπτωμα στην κλινική, όπου είναι να γεννήσει τέλος πάντων, και μετά να τη συνοδέψω και στην κλινική, όπου εκεί απλά η διαφορά μου με τη ΜΕΑ της κλινικής, που είναι πάρα πολύ σημαντικός και ο δικός της ρόλος, είναι ότι είμαι αποκλειστικά
σε αυτή τη γυναίκα. Δεν θα πάω δηλαδή σε άλλη αίθουσα τοκετού. Και τη συνοδεύεις και σε όλο το ταξίδι. Ακριβώς. Ενώ οι ΜΕΣ στις κλινικές τη συνοδεύουν πάλι τη Μανούλα. Να τη Μανούλα. Δεν πειράζει. Τη μαμά σε όλο το ταξίδι. Ναι, όχι, εκείνες έχουν άλλο ρόλο. Πιο διαδικαστικό. Δεν έχουν την πολυτέλεια να κάτσουν με μια μαμά σε όλη τη διάρκεια της γέννας της, να είναι δηλαδή one-to-one care, δηλαδή να είναι αυτή η φροντίδα η εξατομικευμένη. Ναι. Αυτή είναι πολύ μεγάλη διαφορά μας και αυτό είναι που βοηθάει και αυτή η σχέση που δημιουργείται είναι μια σχέση εμπιστοσύνης. Αυτό ήθελα να πω. Έχετε μία πολύ, δηλαδή μετά, μου το έχεις πει ξανά, θυμάμαι, με τη μαμά κρατάς πολύ καλή σχέση, δηλαδή είσαι σαν άνθρωπό της. Χρόνια μετά, ναι, βεβαίως. Είναι πολύ ωραίο γιατί μπορεί να μας πάρουν τηλέφωνο, να βρεθούμε κάπου έξω και να βλέπουμε τα παιδάκια αυτά που γεννήσαμε μαζί να μεγαλώνουν. Δηλαδή, εγώ τώρα το μεγαλύτερο παιδάκι που έχω είναι 18 χρονών. Πλάκα κάνεις. Είμαι 18 χρόνια περίπου εδώ στη Μευτική. Οπότε αυτό κάνουμε εμείς. Παρ' όλα αυτά, να πω ότι ο ρόλος μας δεν περιορίζεται μόνο στην περίοδο της εγκυμοσύνης. Αυτό που θέλουμε πάρα πολύ είναι να μπούμε στα σχολεία και να ασχοληθούμε με τη σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό να μπορεί είτε ένας γονιός είτε τα παιδιά να γνωρίζουν για το σώμα, πράγματα που χρειάζεται να γνωρίζουν για το σώμα τους, για την υγεία του σώματός τους και για τη σχέση τους με το άλλο φύλο και όσον αφορά τη σεξουαλική τους δραστηριότητα αργότερα, τέλος πάντων. Να υπάρχει ενημέρωση και σε αυτό το κομμάτι. Μάλιστα. Βλέπουμε ότι είναι αναγκαίο. Είναι ένα επάγγελμα, διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, το οποίο είναι αρκετά, από τα λίγα που είναι αρκετά γυναικοκρατούμενο. Ναι, έχουμε λίγους μεευτές στην Ελλάδα. Σκέψε εμένα το μεευτής, δεν υπάρχει καν σαν έννοια στο μυαλό μου. Είναι μόνο ΜΕΑ. Ναι. Φαντάσου. Είναι από τα λίγα επαγγέλματα είναι που είναι ΜΕΑ και μεευτής, σωστά. Δεν το είχα στο μυαλό μου. Ναι, είναι που σημαίνει κάτι, γι' αυτό το λέω. Ναι, δεν σημαίνει παρόλα αυτά ότι δεν μπορεί να παρέχει μια μεευτική φροντίδα εξίσου καλά. Απλά είναι για κάποιο λόγο, γυναίκα με γυναίκα προφανώς, είναι ναι, περισσότερο, το επιλέγουν περισσότερο οι γυναίκες. Αυτό. Μου είπες για τα κέντρα τοκετού, ότι έχουν τώρα τα τελευταία χρόνια έτσι είναι κάπως στα high τους. Εξήγησε μου λίγο, δεν έχω ιδέα. Ναι. Καταρχήν, τι είναι τα κέντρα τοκετού. Στην Ελλάδα έχουμε την επιλογή του Δημόσιου Νοσοκομείου και των ιδιωτικών κλινικών για γέννα, για τοκετό, και τον τοκετό στο σπίτι, εντάξει, ο οποίος είναι νόμιμος και επιδοτείται και από το κράτος. Τώρα, από εκεί πέρα, υπάρχει όμως ένα κενό μεταξύ τους. Αν μια μαμά δεν θέλει να γεννήσει στην κλινική ή στο νοσοκομείο και όχι στο σπίτι, τι υπάρχει ανάμεσα? Υπάρχει το κέντρο τοκετού, το οποίο στο εξωτερικό δουλεύει εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Είναι ένα μέρος όπου είναι έτσι ειδικά διαμορφωμένο που να θυμίζει το σπίτι. Παρ' όλα αυτά είναι κοντά σε μία δομή υγείας. Μέσα σε περίπτωση που γίνει κάτι. Μπράβο, είναι διασυνδεδεμένο. Οπότε η γυναίκα είναι εκεί με ΜΕΣ, αποκλειστικά με ΜΕΣ. Πηγαίνουν οι γυναίκες οι οποίες έχουν χαμηλού κινδύνου εγκυμοσύνη, δηλαδή είναι υγιείς και τα μωρά που περιμένουν είναι υγιή. Και από εκεί πέρα γεννάνε σε αυτό το ήρεμο περιβάλλον με ΜΕΣ, χρησιμοποιώντας το νερό, ό,τι θα κάναν και στο σπίτι τέλος πάντων. Και αν χρειαστεί κάτι, αμέσως υπάρχει αυτή η μεταφορά σε μια πιο οργανωμένη μονάδα με παρουσία γιατρού. Είναι κάτι πάρα πολύ όμορφο να συμβαίνει και να υπάρχει σαν επιλογή και για τις Ελληνίδες γυναίκες. Εδώ στην Ελλάδα... Δεν το έχω ξανακούσει ποτέ και μου κάνει εντύπωση. Το γνωρίζουν γενικά οι γυναίκες που θέλουν να γίνουν μαμάδες, ή επειδή εγώ απλά είμαι ακόμα σε ηλικία που δεν θέλω να πω? Δεν είναι τόσο γνωστό, αλλά αυτές που έρχονται σε μια τέτοια περίοδο κοντά στο να αποκτήσουν παιδί, μπορεί να το ακούν, να ενημερώνονται. Παρ' όλα αυτά, δεν υπάρχει κάποιο ενεργό κέντρο τοκετού αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που σε λίγους μήνες, λιγότερο από 1-2 μήνες, θα λειτουργήσει στην Αθήνα το πρώτο κέντρο τοκετού. Θέλω πάρα πολύ να δω πώς είναι, αν και είμαι σίγουρη ότι οι ΜΕΣ εκεί θα δώσουν τον καλύτερο τους σε αυτό. Γιατί εκεί ουσιαστικά η αυτόνομη μεευτική βρίσκεται στα κέντρα τοκετού και
παντού φυσικά, αλλά τα κέντρα τοκετού είναι μια πολύ καλή αρχή, ένα πολύ καλό βήμα, ούτως ώστε να πλησιάσουμε ακόμα περισσότερο τις ανάγκες των νέων οικογενειών και να έχουν όμορφες εμπειρίες γέννας. Εξαιρετικά. Λίγο πριν κλείσουμε, θέλω να μου δώσεις αν μπορούσες να ξεχωρίσεις μία συμβουλή, αλλά για να μην σε πιέσουμε, αν έχεις και παραπάνω, δώσεις και αυτές. Εντάξει. Για μία μαμά που μας ακούει αυτή τη στιγμή, μέλουσα μαμά, που είναι με την κυλίτσα της τώρα. Μια συμβουλή. Ναι. Η μεγαλύτερη συμβουλή που έχω να δώσω είναι να ενημερωθεί, να κάνει μαθήματα προγεννητικά, να βρει μια ΜΕΑ και να έχει κοντά της στο πλευρό της μια ΜΕΑ να τη συνοδεύει σε αυτό το ταξίδι και της εγκυμοσύνης, αλλά και με τα γεννητικά. Σίγουρα είναι κάτι πολύ βοηθητικό, θα την ανακουφίσει. Είμαστε 24/7 στο πλευρό της και με ένα απλό μήνυμα μπορεί να λύσει ό,τι απορία έχει. Και φυσικά να νιώθει ότι μπορεί να στηριχτεί κάπου, πιο άμεσα τέλος πάντων. Προγεννητικά μαθήματα και ΜΕΑ κοντά. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πολύ σημαντικός, αδιαμφισβήτητα, ο ρόλος σας. Να είστε καλά. Ελπίζουμε και το Midwives να τα σπάει. Αν και τα σπάει, είμαι σίγουρη, γιατί έχω πάει και από κοντά. Είναι πολύ ωραία. Και